Έτσι μπορέσαμε να κάνουμε την εισαγωγή με αυτή την τυχαία συνάντηση λίγο πολύ στη γνωριμία και στη συνεργασία δύο εταιριών. Το έργο ξεκίνησε τον Ιούλιο του 2023 και από την αρχή η μεγάλη πρόκληση ήταν ότι έπρεπε να παραδοθεί πριν από τα Χριστούγεννα. Μας δώσαν λοιπόν την ευκαιρία να μπούμε, να πάρουμε μέρος και να συμμετέχουμε στον διαγωνισμό του έργου απέναντι σε άλλες εταιρείες της ελληνικής επικράτειας αλλά και του εξωτερικού. Εργάστηκαν άνθρωποι από την τοπική κοινωνία της Ξάνθης. Ενδεικτικά να αναφέρουμε ότι στο συνεργείο των υδραυλικών όλοι οι εργαζόμενοι προέρχονταν από τη Ξάνθη. Πήραμε τη μεγαλύτερη βαθμολογία απέναντι σε όλους τους υποψήφιους με το αποτέλεσμα να υπογράψουμε τελικά την οριστική σύμβαση και το ξεκίνημα της συνεργασίας με αυτό το σημαντικό έργο. Κάναμε μια περιοδεία μαζί με την Κάτια την Μπουγάτσου στη Βόρεια Ελλάδα. Είχαμε ένα πολύ απαιτητικό πρόγραμμα συναντήσεων με διάφορους πελάτες και πιθανούς μελλοντικούς συνεργάτες. Έγινε μια πρώτη κουβέντα, μια πρώτη συνάντηση με τους ανθρώπους του εργοστασίου που μας δέχτηκαν με μεγάλη χαρά, χωρίς επί της ουσίας να ξέρει κανένας μας στη συνάντηση που θα οδηγήσει αυτή η συνεργασία. Παρουσιάσαμε τις δυνατότητές μας και πήραμε τη μεγαλύτερη βαθμολογία απέναντι σε όλους τους υποψήφιους με το αποτέλεσμα να υπογράψουμε τελικά την οριστική σύμβαση και το ξεκίνημα της συνεργασίας με αυτό το σημαντικό έργο. Σαν μια σύντομη περιγραφή του έργου, μπορούμε να πούμε ότι αυτό περιελάμβανε την αντικατάσταση των υφιστάμενων κλιματιστικών μονάδων με καινούργιες νέας τεχνολογίας και μέγιστης ενεργητικής απόδοσης, την εγκατάσταση νέου υδραυλικού δικτύου θερμού και ψυχρού νερού, νέο σύστημα ήγρανσης του αέρα μετά από ειδική επεξεργασία του νερού με σύστημα αντίστροφης όσμωσης, καθώς επίσης έγινε αποκατάσταση του δικτύου αεραγωγών Αναφορικά με το σύστημα κυκλοφορίας του ψυχρού νερού, εγκαταστάθηκαν νέοι κυκλοφορητές, οι οποίοι και αυτοί ήταν μέγιστης ενεργειακής απόδοσης. Το σύστημα του αυτοματισμού του κλιματισμού είναι της εταιρείας Siemens Simatic, για το οποίο η εταιρεία μας έγραψε εξ ολοκλήρου από την αρχή τον κώδικα, ώστε το σύστημα να μπορεί να λειτουργεί αυτόνομα, σαν ένα ενιαίο σύστημα και ταυτόχρονα να μπορεί να ελέγχουμε τις στροφές των αντλίων, ελέγχουμε το σύστημα του καθαρού νερού και ταυτόχρονα τη λειτουργία των μονάδων. Αναφορικά με την πορεία και τους χρόνους εκτέλεσης του έργου, μπορούμε να πούμε ότι το έργο ξεκίνησε τον Ιούλιο του 2023 και από την αρχή η μεγάλη πρόκληση ήταν ότι έπρεπε να παραδοθεί πριν από τα Χριστούγεννα. Ο τρόπος ανέγερσης όριζε ότι για κάθε μία παλιά μονάδα η οποία αποξυλωνόταν, μία καινούργια θα έπρεπε να μπει σε λειτουργία, ώστε το εργοστάσιο να παραμένει κάθε φορά ενεργό στο θέμα του κλιματισμού. Αυτή ήταν και η μεγάλη πρόκληση για το έργο. Το εργοστάσιο θα παρέμενε κλειστό έως τις 9 πρώτου του μηνός για λόγους συντήρησης και μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα θα έπρεπε να ολοκληρώσουμε ό,τι υπόλοιπες εργασίες έχουν μείνει, για παράδειγμα ρυθμίσεις, commissioning, και το σύστημα να παραδοθεί σε πλήρη λειτουργία πλέον με την επανέναρξη της λειτουργίας του εργοστασίου στις αρχές του έτους. Στο κομμάτι της ενεργειακής απόδοσης αξίζει να αναφέρουμε ότι όλα τα μηχανικά συστήματα
που χρησιμοποιήθηκαν στο έργο, όπως για παράδειγμα τα μοτέρ των κλιματιστικών μονάδων, οι αντλίες, είναι τελευταίας τεχνολογίας και συμβάλλουν το καθένα από τη μεριά του στη μέγιστη εξοικονόμηση ενέργειας, που επί της ουσίας είναι και το ζητούμενο στις μέρες μας. Όσον αφορά τον τρόπο και τη διάρκεια της κατασκευής, μπορούμε να πούμε ότι οι εργασίες ξεκίνησαν τον Ιούλιο του 2023 και απασχολήθηκαν στο έργο 5 συνεργεία. Αυτά απαρτίζονταν από εγκαταστάτες αεραγωγών, συνεργεία υδραυλικών, ηλεκτρολόγων, συνεργεία που είχαν αναλάβει τις κτηριακές εργασίες ή αλλιώς εργασίες πολιτικού μηχανικού, καθώς επίσης και συνεργάτες μας που ασχολήθηκαν με δευτερεύουσες εργασίες όπως οι μεταφορές, οι ανυψώσεις, σκαπτικά μηχανήματα κτλ. Εργάστηκαν άνθρωποι από την τοπική κοινωνία της Ξάνθης. Ενδεικτικά να αναφέρουμε ότι στο συνεργείο των υδραυλικών όλοι οι εργαζόμενοι προέρχονταν από τη Ξάνθη και σε βάθος χρόνου έφτασαν και το μέγιστο αριθμό των 40 ατόμων. Επίσης, στο συνεργείο μας των ηλεκτρολόγων διέθετε άτομα και από την τοπική κοινωνία της Θεσσαλονίκης, καθώς επίσης οι εγκαταστάτες αεραγωγών προέρχονταν όλοι από την περιοχή των Ιωαννίνων. Επόμενη μεγάλη πρόκληση ήταν τα θέματα ασφάλειας κατά την εργασία, όπου πολλοί διαφορετικοί άνθρωποι θα πραγματοποιούσαν εργασίες με υψηλό δείκτη επικινδυνότητας. Όλα πήγαν πάρα πολύ καλά, δεν είχαμε κάποιο ατύχημα. Βέβαια, δεν θα ήταν εφικτό όλα αυτά να επιτευχθούν αν δεν είχαμε την αμέριστη στήριξη της JTI, του τεχνικού της τμήματος και των επικεφαλής τους, που βοήθησαν τα μέγιστα ώστε να παραδοθεί αυτό το τόσο απαιτητικό έργο με ασφάλεια και πάνω απ' όλα στην ώρα του. Είμαστε τέλος ευγνώμονες που συνεργαστήκαμε με ανθρώπους της κοινωνίας της Ξάνθης και μέσα από αυτούς γνωρίσαμε την ιδιαίτερη κουλτούρα της.